Όσο και να κάθεσαι καβάτο Κώστα θα σε βγάλουμε έξω από την κολότρυπα. Τι κάνεις κύριε μαλάκα? Θα σπάσεις να δυνάξεις όλο το μέρος? Ναι, αυτό θα κάνω. Είσαι ηλίθιος? Ναι. Άκου εδώ, εκεί μέσα κρύβεται ο Κώστας, άμα πάμε να μας γαμίσει. Κοίταξε τι έπαθε η ζώνη του. Δεν θα μας γαμίσει. Πρέπει να ξετρυπώσουμε την καβάτα του. Η ζώνη του Κώστα. Τι γιώπανα που είσαι. Άκου εδώ Κώστα, άμα δεν βγεις θα σε γαμίσουμε τα ύπατα. Γιώπανα, δεν θα βγω ποτέ μας έρθει. Εσύ το διάλεξες. Λίγο ορτάρι. Τι είπε? Δεν θα βγει, θα του γαμίσουμε τα ύπατα. Θα το γαμίσουμε. Είσαι σίγουρος για αυτά που λες? Με συγχωρέσει ο Θεός, θα του γαμίσω τον κόλο. Μην του γαμίσεις το κόλο, θα το βγάλουμε εμείς. Καλά έτσι να λες. Τι κάνεις ρε μαλάκα, τι κάνεις γιώπανα? Run, bitch! Run! Γαμώ την πουτάνα μου. Run! Πάτε! Πάτε! Άρε βόμβα, γαμώ την πουτάνα μου. Γιώπανα! Γιώπανα! Γιώπανα!